Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ευχαριστώ για τις εγγραφές, για τα hype, για τα σχόλια, για τα like και στα δυο κανάλια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε σήμερα με τα 8 κύπελα έχουμε ένα θεματάκι. Συγγνώμη λίγο. Έχουμε ένα θεματάκι σε ό,τι αφορά τι να κάνω, που πάω. Νιώθω ότι δεν έχω τίποτα. Νιώθω ότι με έχουν εγκαταλείψει όλοι και όλα και προσπαθώ να απομακρυνθώ, να αποχωριστώ, αλλά πάλι αναζητάω την αλήθεια, δηλαδή θέλω να υποθούν, θέλω να βγουν τα πράγματα στην επιφάνεια. Η κάρτα έχει μια ανισορροπία με την έννοια ότι μία λέω θέλω να τα μάθω όλα, μία λέω θέλω να εγκαταλείψω την προσπάθεια, δεν ξέρω τι θέλω με λίγα λόγια, ψυχολογική αστάθεια θα σου πω και γενικότερα έχει την τάση φυγής αυτή τη στιγμή. Είναι σαν να φοβάσαι τι θα ακούσεις, τι θα μάθεις κτλ. Μάλιστα, για πάμε να δούμε τίποτα άλλο, βάς και μου βγάλεις κάποια άλλη πληροφορία. Ναι, με την κάρτα του θανάτου, τι είναι αυτό ρε παιδιά σήμερα, τέλος πάντων. Εγώ μιλάω για το ψυχολογικό σας κομμάτι, γιατί μου βγάζει επανασύνδεση, να το πω εξ αρχής, γιατί μαύρησε η ψυχή μου εδώ πέρα με τέτοια στεναχώρια. Με τα δύο πεντάκτηνα και τα 8 κύπελα είναι ακριβώς οι ίδιες κάρτες ενεργειακά, δηλαδή και οι δύο κάρτες δεν έχουμε ισορροπία λένε, συναισθηματική ειδικά, γιατί γίνεται μέσα μου μία μεγάλη μάχη συναισθηματική. Πρέπει να πάρω αποφάσεις, τα ζυγίζω από εδώ, τα ζυγίζω από εκεί. Κάποιοι είστε πιο προχωρημένοι, λέτε θα την κλείσω τελείως την ιστορία, εννοώ πιο προχωρημένοι, πιο αποφασισμένοι, λάθος λέξη χρησιμοποίησα, αλλά στην φάση ότι κλείνω τα πάντα, γιατί λες ότι θέλω να προχωρήσω, θέλω να αλλάξω, θέλω να μπω σε μια άλλη κατάσταση. Από την άλλη λες εσύ, κάποιοι άλλοι λέτε ότι κοιτάζω να δω τι πληροφορίες μπορώ να πάρω, τι μπορώ να δω, τι μπορεί να αλλάξει. Τέλος πάντων είσαι σε μια φάση που προσπαθείς να δεις την ισορροπία σου. Και έχω και τα 6 κύπελα που μας λένε ότι έχουμε μια επανασύνδεση εδώ με κάποιον ο οποίος, έχω δύο κάρτες Σκορπιού αρχικά και μία κάρτα Ιχθύ και μία του εγώκερου. Κάποιος λοιπόν θέλει, λέει, να έρθει, που μπορεί να ήσασταν φίλοι πρώτα στο παρελθόν, είχατε φιλικές σχέσεις εδώ, και νοσταλγείτε και οι δυο αυτό το χρονικό διάστημα πάρα πολύ ταυτόχρονα, νοσταλγείτε τις καλές σας στιγμές. Θα μου πεις τι να νοσταλγώ τις κακές, τις καλές σας στιγμές λοιπόν νοσταλγείτε. Και έχουμε εδώ μία επανένωση η οποία θα φέρει θεραπεία, θα θεραπεύσετε και οι δυο σας, τις πληγές φυσικά, αλλά και οι δυο σας έχετε αυτό του Σκορπιού πενθό. Καταλαβαίνεις, έχω δύο κάρτες του Σκορπιού εδώ. Ο Σκορπιός, ξέρεις, περνάει μεγάλες διακοιμάνσεις. Είναι πολύ ισχυρός, είναι πάρα πολύ αδύναμος. Βλέπεις, όλες σου οι κάρτες έχουν μία ή του ύψους ή του βάθους. Τέλος πάντων, εκεί λοιπόν που δυναμώνετε, θέλετε, λέτε και πιστεύετε ότι αν θα ενωθώ εγώ με αυτόν τον άνθρωπο θα θεραπεύσουμε τα πάντα, θα απολαύσουμε και τη ζωή μας και θα πάει όλο αυτό με απόλυτη συναισθηματικότητα. Μάλιστα, για πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε την ιστορία. Αυτοκράτορας, ένα κρυάρι εδώ. Ένας άνθρωπος αρκετά εγωιστής, σε πλήγωσε. Ένας άνθρωπος που κοίταξε το εγώ του και είχε το δικό του όραμα, αλλά σε περιλάμβανε μέσα, γιατί μπορεί να ήσασταν παντρεμένοι κάποιοι εδώ ή ήταν παντρεμένος αυτός και μπορεί να μην δεν στο είπε. Γενικά είναι ένας άνθρωπος που πάντα έρχεται πίσω σε εσένα, έχει τον τρόπο να σε πείθει με τον τρόπο που κάνει την επικοινωνία, βρίσκει διάβλους επικοινωνίας αυτός,
και μάλιστα λέει ότι έχει απόλυτη δύναμη επάνω σου. Θέλω να πω εδώ ότι λίγο το εκμεταλλεύτηκε αυτό, έτσι, δηλαδή αντί αυτά που έδινες και έφτιαχνες αυτόν τον άνθρωπο να τα εκτιμά, τα πήρε ως έπαρση και αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Δηλαδή του έδωσες υπερβολικά πολύ αξία αυτόν τον άνθρωπο γιατί ήθελες να μην νευριάζει, να μην μαλώνεται και έτσι ό,τι έλεγες ναι. Με την έννοια όμως κάπως υποτακτικά. Είχατε μια φάση περίεργη. Τέλος πάντων, για να έχετε ειρήνη μεταξύ σας λοιπόν, εσύ έλεγες ναι. Για να δούμε τι άλλο έγινε. 6 πεντάκτηνα, αγάπη προς τα χρήματα αυτό το άτομο, υπερβολική και ίσως περνάει το μυαλό ότι ήσασταν μαζί και για οικονομικούς λόγους. Δηλαδή κάποιοι μπορεί να έχετε και μια τέτοια ενέργεια εδώ πέρα. Να κοιτάζει τα λεφτά, να κοιτάζει τη δουλειά, δεν ξέρω αν είναι αρχιτέκτονας, αν είναι τραπεζικός, δεν ξέρω αν ασχολείται με γη, γενικά ό,τι έδινε αυτός ο άνθρωπος, ενώ αν τον έβλεπε κάποιος θα έλεγε πω τι χουβαρντάς είναι αυτός, σε σένα δεν ήταν έτσι, για να σου δώσει ας πούμε, εάν ειδικά έπαιρνες από αυτόν τον άνθρωπο χρήματα, δηλαδή σε είχε απομονώσει και δεν δούλευες γιατί το κάνουν οι αυτοκράτορες αυτοί, αυτό το πράγμα στη γυναίκα. Εάν ήσουν σε μια τέτοια κατάσταση, σου έδινε λίγα χρήματα, ένιωθες ότι ζητιανεύεις, να στο πω έτσι, και αυτό ήταν για σένα, ίσως και για χρόνια πολύ υποτιμητικό φυσικά, αλλά και πολύ άσχημο, γιατί δεν είσαι μαθημένη έτσι, αλλά ο τρόπος που χειρίστηκε αυτό το άτομο την κατάσταση είναι αυτός. Και έτσι ένιωθες να παίρνεις ψίχουλα και στα οικονομικά, σύμφωνα με αυτά που έδινες πάντα, έτσι, και στην αγάπη. 3 ράβδοι τώρα λοιπόν στο σήμερα μας λένε ότι ήρθε η ώρα να δεις τι θα κάνεις πια, γιατί συνεχίζει αυτή η κατάσταση να σε ταράζει πάρα πολύ, δηλαδή δεν τον έχεις ξεπεράσει αυτόν τον άνθρωπο και είναι σαν να περιμένεις τώρα τα γεγονότα, να εξελιχθεί η κατάσταση, γιατί λες ότι πρέπει τέλος πάντων να ξεφύγω με έναν τρόπο και έχω δεύτερο κρυάρι εδώ. Θα θυμάσαι ότι έρχεται τώρα ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας έτσι κατά τις 1η Μαρτίου, λίγο να το περιμένεις αυτό, τι σημαίνει αυτό για σένα. Θα δίνεις πολλές εξετάσεις για το τι μαθήματα πήρες σε όλη σου τη ζωή. Οπότε θα πρέπει, έχεις ένα διάστημα 3 μηνών να σκεφτείς πολύ σοβαρά, πάρα πολύ σοβαρά, τι θα κάνεις παρακάτω. Με τους 3 ράβους λοιπόν περιμένεις εσύ, λες εγώ περιμένω έστω και τελευταία στιγμή, σύμφωνα με τις αποφάσεις που έχω πάρει μέσα μου, να δω αν θα κάνει κάποια κίνηση αυτό το άτομο που με έχει πληγώσει, προδώσει και ούτω καθεξής με τα 3 ξύφη. Και με την κάρτα του ζυγού εδώ πονάς τόσο πολύ, 3 ξύφη, 3 ράβδι, τρίτα πρόσωπα δηλαδή. Έχω δηλαδή έναν άνθρωπο που σε πόνεσε με το χειρότερο τρόπο, σου έδωσε ένα συναισθηματικό πόνο ασύλληπτο και σου έχει δημιουργηθεί τραύμα που ακόμη δεν το έχεις ξεπεράσει και το περνάς σαν πένθος. Τα 3 ξύφη είπαμε είναι και πολύ δύσκολη ενέργεια, κακή ενέργεια και γλωσσοφαγιά. Παρόλο ότι οι κάρτες είναι αρκετά δύσκολες, ξαφνικά μας βγάζει ένα 8 ράβδον, ένα τοξότης εδώ που μας λέει ότι θέλει να κάνει κίνηση προς τα σένα. Μιλάμε πάντα για την επανασύνδεση, έτσι. Ή θα δω από εδώ κάτω τι θα βγει, μπορεί κάποιοι να προχωρήσετε μπροστά, θα το δούμε αυτό. Ξαφνικά λοιπόν εκεί που δεν κινείται τίποτα, που είμαστε μελαγχολικοί, που δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε στο μέλλον, έχουμε πάρει κάποιες αποφάσεις, αλλά περιμένουμε και από τους άλλους να δούμε τι θα γίνει. Τι μας λες εδώ? Μας λες ότι κάποιος κάνει κίνηση σε εσένα και αλλάζει τα πράγματα γρήγορα και μου φέρνει, λες, έναν ενθουσιασμό, θα μου φέρει. Και έτσι λες, μία ευχή μου θα γίνει πραγματικότητα με τα 9 κύπελα και τον ιχθύ και λες, θα εκπληρωθεί, θα γίνει αυτό, δεν έχει γίνει ακόμα, η ευχή μου. Η ευχή για να αναγνωριστεί επιτέλους αυτό που έχω κάνει, αυτό που έχω δώσει, αυτό που έλεγες εδώ με τα 6 πεντάκτηνα ότι έπαιρνα ψίχουλα σε σχέση με αυτά που έδινα. Βασικά έρχεται αυθονία, λέει, στη ζωή σου, συναισθηματική ικανοποίηση, επιτυχία στα επαγγελματικά σου, μπορεί να έχεις κάνει και ευχή για τα επαγγελματικά, γιατί βλέπεις βγάζουμε και τα 6 πεντάκτηνα που έχουν να κάνουν και με τα επαγγελματικά, ειδικά αν είσαι σε μια φάση που εκπαιδεύεσαι τώρα σε κάτι.
Και από την άλλη λες ότι ήρθε η ώρα να γεμίσω, να νιώσω γεμάτος εδώ, έτσι. Και ο ήλιος να ξεκαθαρίσει επιτέλους η ζωή μου, να δω τα πράγματα πιο καθαρά, να βγουν στην επιφάνεια τα πράγματα, ευτυχία, επιτυχία, τι να σου πω τώρα, απόλυτη χαρά, με ζωτικότητα, δηλαδή εκεί που πενθούσαμε και ήμασταν δεν ξέρω που πάω, δεν ξέρω τι μου γίνεται, δεν ξέρω τι θέλω. Ξαφνικά θέλεις τα πάντα και καλά κάνεις και θα έχεις ένα θετικό αποτέλεσμα λόγω των 9 κυπέλων, που αυτό θα σου φέρει αισιοδοξία και εμπιστοσύνη και πάνω απ' όλα αλήθεια. Είναι για σένα σημαντικό η λέξη αλήθεια, ακριβώς γιατί έχουμε τον κλέφτη κεντρική κάρτα, έναν τύπο ο οποίος μόνο αλήθεια δεν έλεγε στο παρελθόν. Άρα τώρα εσύ λες ότι από αυτόν τον άνθρωπο θέλω και μόνο την αλήθεια, γιατί είπαμε ότι του έχεις δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες, έτσι. Ο αυτοκράτορας είπαμε πήγε ήρθε και το θεωρούσε και δεδομένο όλο αυτό. Με τα 7 ξέφη μας μιλάει σίγουρα για τρίτα πρόσωπα. Έχω το τρίγωνο εδώ, θα το δεις, εδώ, φαίνεται. Έχω μία αλεπού που φαίνεται ότι υπάρχουν εδώ στρατηγικές, υπάρχουν πονηριές, υπάρχουν τέτοια πράγματα. Ένας τύπος λοιπόν, υδροχός, ο οποίος σε εξαπάτησε ή δεν μπορούσε να διαχειριστεί πράγματα, οπότε κάθε φορά που δημιουργόταν μια ιστορία προσπαθούσε να ξεφύγει με οποιοδήποτε τρόπο. Και φέρθηκε και με ατιμία και ύπουλα και πονηρά και όλα αυτά τα γνωστά. Ένας άνθρωπος όμως που όπου και αν ήταν πάντα το μυαλό του ήταν σε σένα, έτσι. Και μάλιστα μικρότερης ηλικίας ίσως κάποιοι, φέρθηκαν ανώριμα κάποιοι άλλοι και είδαν την κατάσταση τη δική σας ίσως σαν μία περιπέτεια, αλλά δεν εξελίχθηκε έτσι αυτό. Δεν μπορεί μια καρμική σχέση να τη δει κάποιος σαν περιπέτεια, μπορεί να μπήκατε στη ζωή του ή στη ζωή της σαν περιπέτεια, αλλά μετά αυτό εξελίχθηκε τελείως διαφορετικά, που ούτε καν ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος μπορούσε να το διανοηθεί. Και έτσι με τον ακόλουθο των ράβδων μας λέει εδώ ότι ήρθε η ώρα να γυρίσει πίσω, να ολοκληρωθεί αυτό που ο ίδιος άφησε, ή η ίδια άφησε στη μέση, και μας λέει επίσης ότι έχει ανακαλύψει τις ανακαλύπτει τώρα τέλος πάντων, τις άπειρες δυνατότητες που έχει αυτή η σχέση για να ξαναγίνει. Και με τον άσο των κυπέλων μας δείχνει τους κύκλους εδώ που έχετε κάνει, αλλά μας δείχνει ότι το μάτι του Θεού πάντα την αγάπη την κοιτάζει φυσικά. Μπορεί να δίνει μαθήματα, αλλά μιλάει για αφύπνιση αυτή η κάρτα, μιλάει για γάμο, για συναισθήματα, για προτάσεις, για αγάπη από την αρχή, δηλαδή αυτό εδώ πέρα να ολοκληρωθεί, να έρθει η κούπα. Επίσης εδώ θυμίσου που σου είπα ότι θα δούμε ποια κάρτα θα βγει, εδώ έχουμε και καινούρια γνωριμία. Ξανά, είναι πολλά ανοίγματα που βγαίνει αυτό. Και επανασύνδεση και καινούρια γνωριμία. Είπαμε πολλές φορές, ούτως ή άλλως έτσι δεν είναι η ζωή, και από τα δύο έχει. Έτσι λοιπόν για ακόμη μία φορά μας βγάζει και την καινούρια γνωριμία. Εδώ δείχνει έναν άνθρωπο, μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας επίσης, ή μπορεί να πεις εδώ ότι τώρα εγώ θα τα ζήσω και θα τα παίξω όλα για όλα. Ειδικά αν είναι μικρότερης ηλικίας δεν θα σε σταματήσει αυτό, θα πεις εγώ τώρα θα το ζήσω και δεν με νοιάζει. Πιο αισιόδοξα, πιο χαλαρά, πιο περιπέτεια, καταλαβες. Μπορεί να είναι ηχθής αυτός ο άνθρωπος που θα γνωρίσεις. Η Σκορπιός ή Καρκίνος βέβαια, αλλά έχω την ενέργεια περισσότερο του ηχθή και του τοξότη. Η γνωριμία. Από εκεί και πέρα, και το λιοντάρι. Από εκεί και πέρα λέει ότι αυτό που θα πρέπει να προσέξεις, και πάντα στο λέω, είναι ότι να είναι καθαρή η ιστορία, να μην υπάρχει τρίτο πρόσωπο, δηλαδή να αλλάξουν, να μην είναι το ίδιο μοτίβο που είχες μέχρι τώρα, εντάξει. Ξανά ακόλουθος, άρα και για την επανασύνδεση και για την καινούργια γνωριμία, μας λέει εδώ ότι είναι άτομα τα οποία προσπαθούν να οριμάσουν, αυτό λίγο με φοβίζει που έρχονται ως ακόλουθοι, η αλήθεια είναι.
επειδή εσύ ψάχνεις και την αλήθεια, ψάχνεις να ξεκαθαρίσεις και τα πράγματα εδώ, αυτοί οι ακόλουθοι λίγο με ταράζουν, για να είμαι ειλικρινής. Τέλος πάντων, με τον ακόλουθο της γης, κάποιοι θα κάνετε την καινούργια γνωριμία μέσα στον εργασιακό χώρο, σε έναν χώρο ο οποίος τώρα μπορεί να είναι και καινούριος και ο χώρος που θα πας στη δουλειά σου, με άλλες φιλοδοξίες, με άλλα όνειρα, ξέρεις, καινούρια πράγματα. Και αυτό λέει για σένα είναι μια οικονομική ευκαιρία, η οποία λέει μείνε στο στόχο σου, μείνε στο στόχο σου και αυτό λέει θα σε... Αν μείνεις πιστή στο στόχο αυτό, θα σε πάει πάρα πολύ μακριά. Τώρα, στα ερωτικά, αν είναι αυτή η ιστορία μέσα από τα επαγγελματικά και έτσι σε συνεπάρει αυτή η ιστορία και μείνεις στο στόχο σου ότι εγώ θα ζήσω και τέτοια, και εδώ λέει θα ανταμυφθείς σε αυτό μέσα στο χρόνο. Θα πάρει καιρό. Άσος πεντάκτηνο, δεύτερος άσος, πολύ ωραία μου το πας. Άρα αυτό που σου είπα ότι μέσα στο χρονικό αλφα διάστημα, μέσα στο χρόνο δηλαδή, δεν εννοώ μέσα στο 26, χρόνια, αυτή η προσφορά για τη δουλειά που είχαμε θα ανθίσει, θα είναι κάτι σαν τα όνειρά μου γίνονται πραγματικότητα, με σταθερότητα και ευημερία. Το ίδιο και η καινούρια γνωριμία. Για την επανασύνδεση θα πω, ότι αν είναι ζώδιο γη, Σταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός θα πετύχει. Αν είναι ζώδιο του αέρα, έχω μεγάλο βαθμό δυσκολίας, γιατί πρέπει εκεί, είπαμε, να είσαι σίγουρη, αν υπάρχει τρίτο πρόσωπο, να είναι 1000% ξεκάθαρο. Αν είναι της φωτιάς, έχει πάρα πολλές πιθανότητες, κρυός, λέων, τοξότης, έχει πάρα πολλές πιθανότητες, και αν είναι του νερού, θα έχει απίστευτη επιτυχία. Δεν ξέρω αν ήσασταν παντρεμένοι, εδώ μπορεί να σωθεί και ένας γάμος ή να δημιουργηθεί γάμος. Γενικά, και αυτό το αναφέρω συνέχεια, όταν αναφέρω κάτι συνέχεια σημαίνει ότι θα γίνει πολύ, βγαίνουν πάρα πολλοί γάμοι, έτσι, ότι θα γίνουν φέτος. Και με τον κρεμασμένο, μετά από πάρα πολύ καιρό, από το 2012 περίπου, στασιμότητας, εδώ δείχνει ότι και το κάρμα πληρώθηκε για κάποιους και αλλαγές θα γίνουν και κίνηση. Μπορεί να μετακινηθείτε και σε άλλο μέρος του πλανήτη επίσης, δηλαδή να κάνετε ένα υπερατλαντικό ταξίδι, να είναι μακριά, να πας στην Ιαπωνία, ας πούμε, λέμε τώρα, να είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει πολύ μακριά, να είναι στην Αγγλία. Παραδείγματα λέω, έτσι, να κάνεις τέτοιου τύπου γνωριμίες, ή ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει και ακόμη και στην επανασύνδεση να έχει απόσταση χιλιομετρική. Μετά λοιπόν από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα σταματήματος στη ζωή σου, τα αφήνετε πίσω όλα αυτά και τα βλέπουμε όλα φυσικά και τελείως διαφορετικά, και αυτή η θυσία που είχες κάνει και όλο αυτό το αβεβαιότητα και περιφρόνηση και όλα αυτά σταματούν για σένα και άιντε κι άλλος άσος εδώ, καταπληκτικά. Τρίτος άσος από τους 4, συγκλονιστικά. Οι ευκαιρίες φυσικά, ο άσος των ράβδων είναι οι ευκαιρίες, και έχουμε να κάνουμε, και εδώ που σου έλεγα θα έχει πολύ καλή βάση εάν είναι της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης, μας λέει ότι πραγματικά θα σας δοθούν πολλές ευκαιρίες για να δημιουργήσετε να δημιουργήσετε άνθηση και ενθουσιασμό σε αυτό το καινούριο εγχείρημα της επανασύνδεσης. Και ας υπήρχαν και τρίτα πρόσωπα εδώ, για να δούμε τι τελειώνει. Με την αυτοκράτηρα, δες λίγο τι συγκλονιστικό που είναι το άνοιγμά σου. Ο αυτοκράτορας ξεκινάει και η αυτοκράτηρα τελειώνει. Δηλαδή αυτό που έχετε ανάμεσα, αυτά που έχετε ζήσει, τα μαθήματα, ήρθε η ώρα με την κάρτα του Σκορπιού, κεντρική κάρτα. Ο κλέφτης είναι κεντρική κάρτα και ο Σκορπιός εδώ, να κλείσει πραγματικά μία σειρά πολλών ετών για κάποιους, είτε ήσασταν μαζί με αυτόν τον άνθρωπο είτε όχι, να κλείσετε μία σειρά ετών, 12 και 8 χρόνια και 5 χρόνια, άλλοι στα 12, άλλοι στα 5, άλλοι στα 8, μία σειρά λοιπόν κύκλων, οι οποίοι είχαν πολύ πόνο, πολύ πένθος, δεν αλλάζατε τη ζωή σας με τίποτα, δεν κάνατε αλλαγές.
Αυτό λοιπόν ήρθε η ώρα να τελειώσει. Και όχι απλά θα κάνετε αλλαγές, θα κάνετε και πολύ μεγάλες αλλαγές, τεράστιες αλλαγές, τεράστιες. Δηλαδή θα κάνετε άλλα πράγματα. Θα βρεθείτε ξαφνικά από αλλού νταλού και ξέρεις. Ωραία ενέργεια βγάλατε όμως. Μ' αρέσατε. Λοιπόν, έχω τον ήλιο, τον άσο τον κυπέλο, τον άσο των πεντάκτηνων, τον άσο των ράβδων, την αυτοκράτηρα, τον αυτοκράτορα, τα 9 κύπελα. Είναι κάρτες συγκλονιστικές τώρα, έτσι, να τα λέμε και αυτά. Πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν τώρα, μισό λεπτό, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ. Πάμε να ρωτήσουμε στον κλέφτη επάνω τι βγαίνει. Έγινε. Για να δούμε στον κλέφτη τι βγαίνει. Έχουμε τον κλέφτη. Έχουμε έναν άνθρωπο λοιπόν που θέλει να έρθει πίσω. Ένας άνθρωπος που το μυαλό του δεν είχε σταματήσει ποτέ να είναι σε σένα. Το πιστεύεις ότι βγήκε ο κλέφτης? Το πιστεύεις, δεν το βλέπεις. Ο κλέφτης στον κλέφτη. Τι μας λέει για μας αυτό? Ότι αυτόν τον άνθρωπο τον έκλεψαν από κοντά σου. Τώρα δεν θέλω να αφαιρθώ σε κακές ενέργειες και τέτοια, πάντως να ξέρεις σίγουρα, γιατί υπάρχουν και τα τρία ξύφη, σίγουρα υπήρχε γλωσσοφαγιά εδώ. Σίγουρα εσύ που έχεις με τέτοια πράγματα και ασχολείσαι, το καταλαβαίνεις ή δουλεύεις πάνω σε αυτό, στην κακή ενέργεια κτλ. Αλλά στην κυριολεξία αυτόν τον άνθρωπο τον έκλεψαν, γι' αυτό και λες, μιλάς για τον ήλιο και εδώ βλέπεις κύκλους, έτσι. Ο Κρόνος που σου είπα ότι πάει στον κρυό, αυτοκράτορες και αυτοκράτηρα κρυάρια, γι' αυτό τους βγάζει έντονα. Τώρα θα βγάζει πολύ τον υδροχό και τον κρυό πάρα πολύ αυτό το διάστημα, έτσι. Λοιπόν, τι έλεγα και πάνω στον ήλιο λες εσύ, ο άνθρωπός μου θέλω να μου ξεκαθαρίσει, μιλάμε για, εδώ είναι αυτός ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει, λες θέλεις να έρθει ξεκάθαρος και μάλιστα εδώ μας λες ότι εγώ κάνω υπεράνθρωπες προσπάθειες να τον ελευθερώσω αυτόν τον άνθρωπο από εκεί που είναι φυλακισμένος και έχω προσδοκίες και πιστεύω και τον κοιτάζω κατάματα και πιστεύω ότι με έναν τρόπο αυτό θα γίνει. Έχω όνειρα και βλέπεις εδώ είναι πάλι αυτό που σου είπα πριν ότι βγάζει τώρα και παντρεμένο σου λέω ότι ήσασταν μαζί ή σχεδιάζατε τέλος πάντων, δείχνει πάλι ότι δεν θα αντέξετε αυτή τη τσιγκουνιά που είχε αυτός ο άνθρωπος. Πάνω στα τρία ξύφη αυτό που μας λέει το σύμπαν είναι ότι τώρα πια θα σου δώσει την αξία που δεν σου είχε δώσει στο παρελθόν. Γιατί μιλάμε ότι στο παρελθόν ήσασταν εδώ, χαμός γινόταν, έτσι. Στον άσο των πεντάκτηνων βγάζει, να, γάμος, σταθερότητα, δεν σου είπα εγώ για τους γάμους. Αδέστα, κατάλαβες. Προσδοκάτε αυτό το πράγμα, προσδοκά αυτό, να καταφέρετε να είστε μαζί, ούτως ή άλλως είπαμε θυσιαστήκατε εδώ. Κάποιος έπρεπε ίσως να πάρει ένα διαζύγιο, εσείς αυτός, ή συζητάτε για διαζύγιο σήμερα εσείς και είναι πολύ πιθανό να το σώσετε όλο αυτό με τις ευκαιρίες που μας δίνει ο άσος των ράβδων, να ξεκαθαρίσετε τι θέλετε, βασικά το άτομο που μας ενδιαφέρει να ξεκαθαρίσει, δεν ξέρω αν φοράει στολή, δεν το ξέρω αυτό, εσύ ξέρεις, αλλά μας δείχνει εδώ ότι τώρα θέλει να είναι πιο ακέραιος, πιο σοβαρός, πιο έντιμος, να έχει μια έντιμη ενέργεια μπροστά εσένα και μπορεί να είναι και σε πολύ, αν φοράει στολή, σε υψηλόβαθμη θέση, γιατρός σε πολύ υψηλή θέση. Γενικά, μας μιλάει για υψηλόβαθμες ενέργειες εδώ. Πάνω στον αυτοκράτορα να δούμε τι βγαίνει, ότι είναι ένας άνθρωπος που σου γυαλίζει τώρα, με συγχωρείς, αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δείξει πάρα πολύ μεγάλη παραξενιά στο παρελθόν, ένας άνθρωπος που θα τον έλεγες και ίσως ιδιότροπο, δεν χωράει μέσα στα ρούχα του, ξέρεις. Αχου, ναι. Έχει, και μάλιστα είναι και κάπως νευριασμένος και απογοητευμένος για το πώς έχει συμπεριφερθεί. Μακάρι να είναι αυτό, γιατί δείχνει ότι σαν να καταλαβαίνει τα λάθη, όχι σαν, όταν παλεύω τον κλέφτη και τα λοιπά που μου έβγαλες εσύ, αυτό γίνεται, θα καταλάβει τα λάθη. Θα κάνει λοιπόν, μας λέει, μια πάρα πολύ γρήγορη κίνηση, 8 ράβδι και πάνω μας βγάζει τύχη πάνω σε αυτό. Για κάποιους βέβαια μπορεί να είναι κάποιος στο παρελθόν να είχε κάποιον εθισμό με τζόγο και τέτοια και να έπαιξε την τύχη στην αγάπη σας, στα ζάρια που λένε,
να είχε περισσότερη αγάπη προς τα χρήματα παρά προς την αγάπη. Εντάξει, και αυτό μας έχει βγει άπειρες φορές. Είπαμε ούτως ή άλλως τα ανοίγματα και οι χωρισμοί είναι για 2, 3, 4 λόγους, γι' αυτό και πάντα έχουν σχεδόν ίδιες πληροφορίες. Αλλά είπαμε ότι γίνονται τα ανοίγματα για να παίρνουμε την ενέργεια την σημερινή, για να σε πιάσει κάπου, γιατί δεν συνδέεσαι, ίσως μπορεί να μην συνδεθείς με κανένα άνοιγμα, με 2, με 3, με 5, με 10 και να σου γίνει κάποια στιγμή το κλικ. Πάνω στη κάρτα των ευχών είναι που εύχεσαι να γυρίσει πίσω αυτός ο άνθρωπος. Πάλι μας λέει για κάποιους ότι έχετε χιλιομετρική απόσταση, είναι κάποιος άνθρωπος που μπορεί να είναι οδηγός τρένου, να ταξιδεύει, να μετακινείται, να μετακινεί κόσμο. Είναι ένας άνθρωπος που, όπως είπαμε, θέλει να έρθει πίσω και κάποιοι δεν θέλουν ακόμα να έρθει, δεν σε νοιάζει εσένα αυτό το πράγμα όμως, έτσι. Πάνω στην κάρτα της αγάπης ναι, βγαίνει επιστροφή βέβαια. Ειδικά αν έχει υπάρξει μετακόμιση εδώ, βγαίνει επιστροφή. Κάποιος επιστρέφει λοιπόν με τις βαλίτσες του, με όλα. Βλέπεις, τις φέρνει από εδώ, τις πάει εδώ. Δεν ξέρω αν πουλάει αυτοκίνητα, επίσης αν έχει αυτοκίνητα, είναι μηχανικός αυτοκινήτων. Θα σου κάνει λοιπόν μία πρόταση και η καινούργια γνωριμία πάλι πετάχτηκε εδώ πέρα, κάτσε λίγο να σου πω. Με αυτόν τον άνθρωπο, με την καινούργια γνωριμία δείχνει ότι ίσως δουλεύετε παραπάνω από το φυσιολογικό και έτσι ξέρεις να έρθείτε λίγο πιο κοντά, γιατί μπορεί να είναι το αφεντικό σας εδώ, να είναι υφιστάμενό σας. Τέλος πάντων, κατάλαβες, να υπάρχει μια τέτοια ενέργεια. Δείχνει λοιπόν ότι πολλές ώρες εργασίας μπορεί να σας φέρουν κοντά και στην αυτοκράτηρα επάνω τι βγαίνει, περίμενε γιατί αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, η σχέση σας μάλιστα, και πάνω στον κλέφτη βγαίνει, εγώ αυτή την κάρτα την έχω ότι κατά κάποιον τρόπο το σύμπαν θέλει να είστε μαζί και θέλει να είστε μαζί μέσα από τεράστιες αλλαγές, έτσι, μέσα από αλλαγές οι οποίες θα δείτε και εσείς σίγουρα έχετε καταλάβει ότι αλλάξατε σε πολλά πράγματα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το καταλάβατε αυτό, αλλαγές μέσα από μεταμορφώσεις, μεταβάσεις, ελευθέρωσης, δηλαδή ένα βάρος που είχατε πάντα, κάτι σας πλάκωνε ρε παιδί μου, που δεν ήσασταν χαρούμενοι, κάτι μάγκωνε πάντα την ευτυχία, τώρα αυτό θα φύγει και τι είπαμε σε αυτήν την ιστορία, σε αυτές τις ιστορίες, ότι όλα αυτά γίνονται ακριβώς γιατί κάτι δεν πήγαινε καλά στη σχέση και έπρεπε να αλλάξει. Αυτό είναι τα καρμικά, τέλος πάντων, σε γενικές γραμμές. Τύχη, υψηλή αξία να σου δώσει αυτός ο άνθρωπος, είτε είναι καινούργια γνωριμία είτε όχι. Στην καινούργια γνωριμία βλέπεις, δίπλα βγαίνει γάμος κατευθείαν. Για την επανασύνδεση πάλι βγαίνει γάμος, ακόμη και να είσαστε σε φάση διαζυγίου ή να πήρατε και διαζύγιο. Είναι λίγο έντονες αυτές οι ενέργειες. Το πιο σημαντικό είναι ότι μας βγαίνει ξεκάθαρο το πρόσωπο. Το πιο σημαντικό με επιστροφές, οι οποίες μας λέει επίσης ότι του έλειψε η πολύ στενή ερωτική επαφή που είχατε μεταξύ σας, το σεξ δηλαδή, του έλειψε μεταξύ σας και επίσης λέει ότι κάπως τα έχει βάλει με τον εαυτό του. Εδώ είναι και ο νόμος του σύμπαντος επίσης, ότι κάποιος θα πρέπει να πληρώσει μια δικαίωση για σένα σε αυτά που περιμένεις, στις προσδοκίες που έχεις, για αυτά που πάλεψες στην ουσία ή για αυτά που παλεύεις. Αυτό είναι το θέμα. Και εσύ αυτό που παλεύεις είναι να σου δώσει την αξία. Έτσι, αυτή την αξία που δεν σου έδωσε στο παρελθόν. Άρα λοιπόν, ακόμη μία φορά βλέπουμε ευτυχώς αλλαγές κύκλων. Ένας κύκλος όμως καινούριος, σου είπα να θυμάσαι τον Ποσειδώνα και τον Κρόνο, τα κρυάρια ειδικά, και επειδή είναι το πρώτο ζώδιο, μας πιάνει όλους, δηλαδή θα νιώσουμε μία ταραχή στις αλλαγές αυτές, δηλαδή αλλάζει η ζωή μας πραγματικά πολύ, πραγματικά, δηλαδή θα δούμε τεράστιες αλλαγές το 26, το λέω συνέχεια, τεράστιες αλλαγές, άλλοτε καλές, άλλοτε πολύ καλές και άλλοτε αρκετά κακές, αρκετά. Θα είναι λίγο σε κάποια σημεία το ύψος και το βάθος, είτε στα χρήματα είτε σε πολλά τέτοια θέματα. Αλλά εμείς που δουλεύουμε την ενέργειά μας,
δείχνει ότι ήρθε η ώρα να πάρουμε τα δώρα που πρέπει να πάρουμε, που είναι η αγάπη, εμείς για την αγάπη μιλάμε, και λίγο με τα οικονομικά. Δείχνει για κάποιους ότι πραγματικά θα ανθίσουν τα έλα το χάσα, τα οικονομικά τους, τα χρηματοοικονομικά τους. Αυτά. Θα σε χαιρετήσω τώρα. Θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μια φορά. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Αν θα κάνεις, πάτσε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Πάρτε ένα hype, τέλος πάντων. Κάνε τα δικά σου για να στηρίξεις το κανάλι. Απ' την άλλη, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και για να πάρεις μία νότα αισιοδοξίας, μία νότα χαράς, τέλος πάντων να πιάσεις κάτι θετικό ενεργειακά. Έτσι αυτό πιστεύω ότι ίσως σε βοηθάει κάτι τέτοιο και εύχομαι να πάνε όλα καλά στη ζωή σου, να έρθει η ευτυχία που βλέπω εδώ, να τη ζήσεις. Όλοι την αξίζουμε, όλοι τη χρειαζόμαστε, όλοι πρέπει κάπως να εστιάσουμε σε ό,τι αφορά την ενέργεια της αγάπης. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε πάντα καλά.